Παράταση, όπως όλα δείχνουν, θα πάρει η διαδικασία συνταγογράφησης των δραστικών ουσιών και όχι των φαρμάκων, αφού πρώτη ουσιαστικά η μέρα εφαρμογής του μέτρου και επικράτησε χάος. Η συνταγογράφηση, η οποία θα γίνεται με βάση τις ουσίες των φαρμάκων και όχι τις εταιρείες, τις φαρμακευτικές εταιρείες, προκαλεί ήδη πολλά ερωτήματα ως προς την αποτελεσματικότητά της, αφού και πάλι τα σπασμένα καλείται να τα πληρώσει ο ασφαλισμένος, ο οποίος για να λάβει τα φάρμακά του, τα φάρμακα που θέλει, θα πρέπει να πληρώσει τη διαφορά. Κουβάρι χωρίς άκρη για ασφαλισμένους και γιατρούς το θέμα των δραστικών ουσιών και τη συνταγογράφησή τους. Από την 1η του Απρίλη, το Υπουργείο έδωσε εντολή να αρχίσουν οι συνταγογραφήσεις όχι με βάση τις εταιρείες και τα φάρμακα, αλλά με βάση τις δραστικές τους ουσίες. Τι έγινε? Το απόλυτο μπάχαλο. Με γιατρούς να μην ξέρουν τι πρέπει να κάνουν και με φαρμακοποιούς να λαμβάνουν συνταγές χωρίς να ξέρουν τι πρέπει να δώσουν, αφού οι δραστικές ουσίες δεν συμπεριλαμβάνονται στις λίστες. Έχουν εξαντληθεί 10 δραστικές ουσίες που αφορούν σε αντιβιωτικά και φάρμακα για το στομάχι, για τα οποία υποτίθεται ότι από 1 Απριλίου θα ξεκινούσε συνταγογράφηση με βάση τη δραστική και όχι με βάση το όνομα της εταιρείας του φαρμάκου. Αυτό προς το παρόν δεν υπάρχει τεχνική δυνατότητα να εφαρμοστεί. Μάλλον θα πάρει παράταση μέχρι την έκδοση του νέου δελτίου τιμών που αναμένεται μέσα στην εβδομάδα. Για τους ασφαλισμένους δεν αλλάζει τίποτα δραματικά. Στην ουσία θα γράφει ο γιατρός τη δραστική ουσία του φαρμάκου που θέλει να δώσει. Θα προτείνει μάλλον και το σκεύασμα και πιθανότατα θα χορηγείται το σκεύασμα που προτείνει ο γιατρός. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι τελειωτικό, περιμένουμε τις τελευταίες διευκρινήσεις από το Υπουργείο Υγείας. Πρώτη μέρα εφαρμογής του μέτρου και επικράτησε το απόλυτο χάος. Στην Αλεξανδρούπολη, η φαρμακοποίη έλαβε συνταγές με βάση τα γενώσιμα, αλλά λόγω έλλειψης οργάνωσης και υποδομών, το μέτρο δεν μπορούσε να εφαρμοστεί. Με ειδοποίησαν κάποιοι συνάδελφοι σήμερα ότι σου ήρθαν κάποιες συνταγές συνταγογραφημένες με βάση τη δραστική, αλλά σε ουσίες τις οποίες δεν προβλέπεται συνταγογράφηση με βάση τη δραστική. Καταλαβαίνετε ότι έχει δημιουργηθεί ένα τεράστιο μπάχαλο παντού και σε εμάς και στους γιατρούς και στους ασφαλισμένους, διότι προσπαθούν στο πόδι να κάνουν κάποια πράγματα προκειμένου να δείξουν στους δανειστές μας ότι προχωράνε, αλλά οι υποδομές δεν είναι καθόλου έτοιμες. Το μέτρο, λοιπόν, όπως όλα δείχνουν, θα πάρει αναγκαστική παράταση στην εφαρμογή του λόγω έλλειψης οργάνωσης. Όταν εφαρμοστεί όμως, τι σημαίνει αυτό για τον ασφαλισμένο? Ο νόμος λέει ότι όταν θα εφαρμοστεί αυτό το μέτρο και για όσα φάρμακα εφαρμοστεί, ο γιατρός θα συνταγογραφεί τη δραστική ουσία, δηλαδή το ενεργοσυστατικό που έχει μέσα το φάρμακο και το οποίο ουσιαστικά αυτό είναι το φάρμακο, αυτό κάνει τη δουλειά. Από εκεί και πέρα υπάρχουν διάφορες μάρκες, ας το πούμε έτσι, που κυκλοφορούν στην αγορά. Θα πρέπει βάσει νόμου οι φαρμακοποιοί να δίνουν το φθηνότερο. Αν όμως θέλει ο ασφαλισμένος να πάρει κάποιο άλλο, να πάρει αυτό που επιθυμεί, αν αυτό είναι ακριβότερο, θα μπορεί να πληρώσει τη διαφορά και να το πάρει κανονικά.